στιγμές αλλιώτικες. Δεν σε προειδοποιούν. Απλά έρχονται. Εσύ καλείσαι να είσαι παρόν, απλά για να τις αντιμετωπίσεις. Ή στην περίπτωσή μας, απλά για να τις απολαύσεις. Στο Βινάλες, ο χρόνος δεν βιάζεται. Οι άνθρωποι είναι εκεί για να σου μάθουν το ρυθμό. Είναι εκεί για να σου θυμίσουν την αξία της απλότητας και της αυθεντικότητας. Έτσι κι εμείς, μέσα στις πανέμορφες και τα πράσινες κοιλάδες του Βινάλες, αφεθήκαμε στο ρυθμό τους και ζήσαμε τις δικές μας αλλιώτικες στιγμές.